Περασμένη εβδομάδα έκλεισε τα 3 του χρόνια. Τα υπόλοιπα 4 έχουν γεννηθεί και έχουν έρθει από το Εθνικό Θαλάσσιο Μουσείο της Λιθουανίας. Από εκεί ήρθαν κοντά μας το 2010. Οι ηλικίες τους είναι από 8 έως 17, είναι όλα σχετικά νεαρά δελφίνια, αφού ο μέσος όρος ζωής κάτω από την ανθρώπινη φροντίδα για το συγκεκριμένο είδος δελφινιών φτάνει τα 55 με 60 χρόνια. Πριν ξεκινήσουμε το εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα και γνωρίσουμε καλύτερα τα δελφίνια μας, θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε να δείξετε λίγο προσοχή στους παρακάτω κανόνες που ισχύουν στον χώρο αυτό. Καθ' όλη τη διάρκεια της παραμονής σας πρέπει να παραμένετε καθισμένοι στις θέσεις σας, να μην μετακινήσετε και να μην κατεβαίνετε για κανένα λόγο στους διαδρόμους και στις σκάλες. Το κάπνισμα απαγορεύεται αυστηρά, καθώς επίσης η κατανάλωση φαγητού και ποτού και αυτό προς αποφυγή απορριμμάτων. Παρακαλούμε πάρα πολύ, αν έχετε κάποια σκουπίδια στα χέρια σας, κρατήστε τα με ασφάλεια και βγαίνοντας ρίξτε τα στους κάδους απορριμμάτων. Τέλος, θα ενημερώσουμε για άλλη μια φορά, για κάποιον που μπήκε λίγο αργότερα, στις 3 ίσως 4 πρώτες σειρές το πολύ. Πατάγονται λίγα νερά, οπότε μπορούμε να πιτσιλιστούμε, να βραχούμε λίγο. Does anybody need the English version? English for anyone? Όχι. Πολύ ωραία λοιπόν, δεν βλέπω κάποιον. Πού θα πάμε? Κάτι υπάρχει στο Βάρη, Τούρκια. ή στη Βάρη θα πάμε. Τι γαμάτα αυτό για να πούμε? Τούρκα. Τούρκα με Βάρη. Καλά δείχνω. Να πιάσουμε καθόλου. Κάτω σπιτά να πάμε χωρίς το σπιτί, δεν έχουμε. Μα είναι φιλικά ρε μαλάκα. Πώς το λέω αυτό? Πάμε λοιπόν να καλωσορίσουμε τους φροντιστές μας. Κοντά μας είναι η Αλθέα και ο Ρόμπερτ. Καθώς επίσης τα δελφίνια μας, τα οποία θα σας καλωσορίσουν και αυτά με έναν δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Πώς το θες ποτά, θα χρησιμοποιήσουμε φαίνεται ότι δεν το λέω εγώ. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τα δελφίνια μας σιγά σιγά. Με την Αλθέα από τα δεξιά μας ο μικρός μας Ορίωνας, 3 ετών. Θα σας καλωσορίζει τον τρόπο του. Δίπλα είναι ο Εμμής, ο αρχηγός της ομάδας μας 10 ετών και ο Ιάσονας, 8 ετών. Λίγο πιο δίπλα έχουμε τη Χλόη, τη μητέρα του Ορίωνα, 8 ετών επίσης. Και τον Ρόμπερτ. Δίπλα της είναι η Πρέμια, 17 ετών, η μητέρα της μικρής μας Λέιλα. Και η μικρούλα μας Λέιλα, μόλις 2,5 ετών. Πριν 65 εκατομμύρια χρόνια, η πρόγονη των δελφινιών ήταν χερσαία θηλαστικά. Η πορεία της εξέλιξης τα οδήγησε στη θάλασσα, όπου τα μπροστινά τους πόδια μετασχηματίστηκαν στα πλευρικά πτερίγια που βλέπουμε σήμερα, ενώ τα πίσω πόδια τους χάθηκαν και η ουρά τους πήρε τη σημερινή μορφή.
πλευρικά τους πτερίγια μέσα, ακόμα μπορούμε να διακρίνουμε με τα 5 δάχτυλα των προγόνων τους, το σκελετό των πτεριγιά τους. Επίσης, να σας πούμε ότι οι πρόγονοι των δελφινιών είχαν μια γούνα η οποία έχει εξαφανιστεί και στη θέση της βρίσκεται ένα πάρα πολύ λίο δέρμα. Όπως πιθανά γνωρίζετε, τα δελφίνια δεν είναι ψάρια. Είναι θαλάσσια θηλαστικά. Αυτό σημαίνει ότι έχουν ζεστό αίμα και αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες, όπως ακριβώς και εμείς. Η μύτη τους είναι η τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους, εκεί που σας δείχνουν οι φροντιστές μας, και ονομάζεται φυσιτήρας. Μπορούν να κρατήσουν την αναπνοή τους για περίπου 10 λεπτά και έτσι, αν χρειαστεί, μπορούν να καταδειχθούν σε βάθη έως 250 μέτρα. Ας κάνουμε λίγο ησυχία για να ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια για να πάρουν αναπνοή. Αν αναρωτιέστε πώς μπορεί κανείς να ξεχωρίσει αν ένα δελφίνι είναι αρσενικό ή θηλυκό, πρέπει να σας πούμε ότι αυτό δεν είναι πάρα πολύ εύκολο εξ αποστάσεως. Μπορούμε να το δούμε μόνο στην κάτω τους πλευρά, ανάσχελα. Παρατηρώντας λοιπόν τα δελφίνια στην κάτω πλευρά τους, τότε μπορούμε να δούμε ότι τα αρσενικά έχουν μια κεντρική σχισμή όπου ξεπροβάλλουν από αυτή τα γεννητικά τους όργανα στη διάρκεια της αναπαραγωγής, ενώ τα θηλυκά έχουν ακόμα 2 μικρές σχισμές όπου περιέχουν εσωτερικές θηλές. Από εκεί θυλάζουν τα μικρά τους για τουλάχιστον 2 χρόνια μετά τη γέννησή τους και η διάρκεια αρκοίησης των δελφινιών είναι ακριβώς 1 έτος. Σαν θηλαστικά έχουν και αφαλό. Τα δελφίνια διαθέτουν 2 πλευρικά πτερίγια, όπως σας δείχνουν, με τα οποία στρίβουν, σταματούν και αλλάζουν κατεύθυνση μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Θα μας δείξουν επίσης και ένα μικρό παράδειγμα του πώς χρησιμοποιούν τα πλευρικά τους πτερίγια. Θα δείτε με πόση χάρη και ευελιξία περιστρέφονται μέσα στο νερό. Χάρη στα πλευρικά τους πτερίγια, είναι πολύ ευέλικτα πλάσματα γενικότερα τα δελφίνια. Παρά το μεγάλο όγκο που διαθέτουν και μέσα και έξω από το νερό, έχουν ιδιαίτερη ευελιξία και έλεγχο κινήσεων. Η ουρά των δελφινιών τώρα είναι πάρα πολύ δυνατή. Είναι η κινητήριος δύναμή τους και αποτελείται από έναν πυκνό συνδετικό ιστό χωρίς κόκαλα, χόνδρους ή μυς. Πάμε να παρατηρήσουμε την ουρά των δελφινιών. Θα προσέξετε ότι σε αντίθεση με τα ψάρια δεν κινείται δεξιά και αριστερά, η ουρά των δελφινιών κινείται πάνω κάτω. Χάρη στην πολύ δυνατή ουρά που διαθέτουν τα δελφίνια, το υδροδυναμικό του σχήμα αλλά και το λίο τους δέρμα μπορούν και πραγματοποιούν άλματα έως και 5 μέτρα από την επιφάνεια του νερού, καθώς επίσης μπορούν να αναπτύξουν ταχύτητες οι οποίες για το συγκεκριμένο είδος φτάνουν τα 35 χιλιόμετρα την ώρα. Θα περάσουν σε λίγο από μπροστά σας και θα μπορέσετε να δείτε και το ραχαίο τους πτερίγιο, το οποίο χρησιμοποιούν κυρίως για να κρατούν ισορροπία στο νερό όταν κολυμπούν. Πάμε λοιπόν να δούμε τα δελφίνια μας. Να σας πούμε ότι τα δελφίνια καταναλώνουν καθημερινά κατά μέσο όρο 10 κιλά ψαριών διαφόρων ειδών. Μια θηλυκιά που έχει γεννήσει μόλις και θυλάζει μπορεί να φτάσει στα 15 κιλά ψάρι. Μέσα στο στόμα τους τώρα έχουν 70 έως 100 ολόιδια μεταξύ τους δόντια, τα οποία χρησιμοποιούν μόνο για να γραπώνουν τη λία τους στα αριστερά ψάρια και στη συνέχεια να τα καταπίνουν ολόκληρα χωρίς να χρειάζεται να μασίσουν την τροφή. Επίσης, μέσα στο στόμα τους έχουν και μια μεγάλη γλώσσα.
Η ακοή των δελφινιών είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένη, σε αντίθεση με τη γεύση και την όσφρησή τους, και τα αυτιά τους είναι δύο πολύ μικρές τρυπούλες πίσω από τα μάτια τους. Τα δελφίνια ζουν σε μεγάλες κοινωνικές ομάδες, είναι κοινωνικά πλάσματα. Επικοινωνούν μεταξύ τους τόσο με τη γλώσσα του σώματός τους, καθώς επίσης με ποικιλία ήχων, τους οποίους παράγουν από το πάνω μέρος του κεφαλιού τους, από το φυσιτήρα τους. Παράγουν ήχους όπως κλικς και σφυρίγματα υψηλής συχνότητας, αλλά και ήχους που θα ακούσουμε σε λίγο. Ας κάνουμε πάλι λίγο ησυχία και πάμε να ακούσουμε τα δελφίνια μας. Ιδιαίτερος ο ήχος των δελφινιών μας. Επίσης, να σας πω ότι στο μπροστινό πάνω μέρος του κεφαλιού τους διαθέτουν ένα σύστημα ηχοειδοποιησμού. Πρόκειται για ένα είδος βιολογικού σόναρ, χάρη στο οποίο μπορούν να εντοπίσουν τη λία τους ή κάποιο άλλο αντικείμενο μέσα στο νερό, χωρίς να χρησιμοποιήσουν την όρασή τους, ακόμα και σε θολά ή σκοτεινά νερά. Καθώς επίσης μπορούν να εξετάσουν ακόμα και την εσωτερική δομή ενός ζώου, όπως ο υπέρηχος που γίνεται ακόμα και στον άνθρωπο, στην ανθρώπινη εγκυμοσύνη για παράδειγμα. Και τώρα στο σημείο αυτό έχει έρθει η ώρα που θα κάνουμε ένα πολύ μικρό διάλειμμα. Ο λόγος που κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα είναι ότι πρέπει να σας δείξουμε πώς ακριβώς επικοινωνούμε με τα δελφίνια μας και πώς τα φροντίζουμε. Καθώς επίσης πώς μπορούμε να τους μάθουμε μια νέα συμπεριφορά, πώς μπορούμε να χτίσουμε μια καινούργια συμπεριφορά. Για να το δούμε λοιπόν αυτό, θα χρειαστούμε μια πολύ μικρή βοήθεια από κάποιον από εσάς που θα ήθελε να έρθει κοντά μας και να μας βοηθήσει. Μπράβο, ο Λιονέρη βλέπω πρώτα ανταποκρίθηκε. Λοιπόν, εσείς με την μπλε φόρμα που σηκώσατε πρώτα στο χέρι, θα βγάλετε μόνο τα γυαλάκια, αφήστε κινητά, καφέδες. Πολύ ωραία. Το όνομά σου? Ο Δημήτρης, εγώ είμαι ο Πέτρος. Χαίρομαι πολύ, Δημήτρη. Πάμε να δώσουμε ένα χειροκρότημα στον Δημήτρη και ένα ακόμα χειροκρότημα για τον κύριο Πέτρο. Περάσουμε απέναντι. Ο Δημήτρης λοιπόν θα μας βοηθήσει να σας δείξουμε πώς ακριβώς φροντίζουν τα δελφίνια μας. Είναι σημαντικό επίσης να γνωρίζουμε ότι τα δελφίνια μας τα εκπαιδεύουμε μόνο με τη μέθοδο της θετικής εκπαίδευσης, που αυτό σημαίνει ενίσχυση της συμπεριφοράς, επιβράβευση, με θετικό τρόπο, με κάτι που τους αρέσει, χωρίς να χρησιμοποιούμε καμία μορφή τιμωρίας για τα ζώα. Λοιπόν, βάζουμε λίγο τσιπικό στα χεράκια μας, όπως βλέπετε, γιατί δεν θέλουμε να μεταφέρουμε μικρόβια από τα υπόλοιπα ζώα του πάρκου μας στα δελφίνια. Θέλω λίγο τα παπουτσάκια σου εδώ απαλά να πατήσεις. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά. Εσύ έχεις ξαναδεί το δελφίνιο από κοντά, όχι? Θα δεις τώρα λοιπόν αυτά τα δελφίνια μας. Δεν μιλάμε μαζί τους με τη γλώσσα του σώματος και κινήσεις των χεριών, πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι βασικά με τις κινήσεις μας, να μην κάνουμε κάποια άσχολη κίνηση. Οπότε θα είσαι κοντά μου και το σου λέω θα πηγαίνουμε στα δελφίνια. Για αρχή πάμε απλώς να δούμε τα δελφίνια μας. Ο μικρός μας ορίωνας, ο Ερμής και ο Ιάσονας. Να σας πούμε ότι τα δελφίνια, όπως προσέξετε, είναι αρκετά μεγάλα ζώα. Τα ενήλικα αρσενικά δεινοδέλφινα μπορούν να φτάσουν να ξεπεράσουν καμιά φορά τα 300 κιλά σε βάρος και τα 3,5 μέτρα σε μήκος. Όπως έχετε παρατηρήσει ως τώρα, επικοινωνούμε τα δελφίνια μας μέσα από κινήσεις των χεριών. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε αντιστοιχίσει κάθε δική μας κίνηση σε μια δική του συμπεριφορά. Κάθε φορά που εμείς κάνουμε λοιπόν μια κίνηση, αυτά εκτελούν οικειοθελώς. Πολύ ωραία. Και αν ανταποκριθούν σε αυτό που κάνουν, κατευθείαν εμείς στρέφουμε να επιβραβεύσουμε, να ενισχύσουμε τη συμπεριφορά ώστε να γίνει θετικό για τα ζώα και να επαναλαμβάνουν κάθε φορά που το ζητάμε. Αν πάλι δεν το κάνουν, σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο λόγο που δεν το κάνουν, οπότε του δίνουμε μια δεύτερη ευκαιρία με κάτι που του αρέσει πολύ για να πάρουν αμέσω την επιβράβευσή του και να του δώσουμε κίνητρο να συνεχίσουν. Αυτό λοιπόν είναι η μέθοδος της θετικής εκπαίδευσης. Τι θα κάνει τώρα λοιπόν, Δημήτρη, έλα κοντά μου, να σου δείξω. Δεν μας βλέπουν τα δελφίνια. Με το ένα χέρι σου θα είσαι πλαγιαστά προς τα δελφίνια και κοιτάς και κοιτάνε, με το ένα χέρι θα κάνεις την κίνηση αυτή. Ωραία. Πιο
λίγο πιο γρήγορα, έτσι, και να είναι η παλάμη σου προς τα πάνω, σαν να κάνεις με μισό κύκλο την παλάμη σου. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Έλα. Τον αργείς τον ιάσονα, γυρίζεις πλάι, τους κοιτάς, κοιτάνε, ξεκινά. Άλλη μια φορά κάποιο τον ιάσονα που δεν κατάλαβε. Πολύ ωραία. Περίμενε τώρα. Θέλω να γυρίσεις από εδώ. Κοιτάς κάτω ξανά και το αριστερό σου χέρι. Πολύ ωραία. Βραχές. Αυτό ήθελα. Λοιπόν, μη γελάτε εσείς. Λοιπόν, έλα κοντά μου. Λοιπόν, τα δελφίνια μας βλέπετε ανταποκρίνονται και εμείς τι κάνουμε, επιβραβεύουμε αμέσως τη συμπεριφορά για να ενισχύσουμε τη διαδικασία αυτή. Λοιπόν, τώρα, τα δελφίνια επίσης έχουν μάθει από τα πρώτα στάδια εκμάθησης νέων συμπεριφορών να ακολουθούν το χέρι μας σαν στόχο. Κάθε φορά που το δελφίνι αγγίζει το χέρι μας σαν στόχο, κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Επιβραβεύουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται. Η Αλδέα θα σου δείξει μια φορά με τον Ορίωνα και μία με τον Ερμή και είναι η σειρά σου να κάνεις το ίδιο πράγμα με τον Ιάσονα. Κοντά, κοντά θα πας, κοντά και άλλο και άλλο. Θα δώσει το χέρι σου να σταματάς στο δεξί. Μπράβο. Πολύ ωραία. Τέλεια. Τα δελφίνια λοιπόν έχουν μάθει να αγγίζουν το χέρι μας σαν στόχο. Ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνουν και με αυτό εδώ. Το εργαλείο, το οποίο ονομάζουμε επίσης στόχο, είναι φελός πάνω σε διάφορα καλάμια και είναι η προέκταση του χεριού μας. Με αυτό λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε, να χτίσουμε μια καινούργια συμπεριφορά. Θα σου δείξει πάλι η Αλτέα μια φορά τι πρέπει να κάνεις με το μικρό Ρίον. Έλα πώς να βλέπεις. Περιστρέφουν το στόχο πάνω από το δελφίνι. Εκείνο ακολουθεί με τη φορά του στόχου και κάποια στιγμή σηκώνει το στόχο λίγο πιο ψηλά ώστε να ανέβει το δελφίνι και να βγει έξω του νερό να ακουμπήσει το φελό. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία για να χτίσουμε το περιστροφικό άλμα σαν πρώτο βήμα. Έλα εδώ με τον Ιάσονα, Ωραία. Έλα πιο κοντά τώρα. Ωραία. Πάμε μαζί. Ωραία. Και ανέβασε το στόχο ψηλά. Ωραία. Αυτό είναι. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο βήμα, το περιστροφικό άλμα. Και τώρα ο Ερμής θα μας δείξει το τελικό αποτέλεσμα. Θα δούμε λοιπόν πώς είναι η τελική συμπεριφορά, όταν όμως ανεβάσει το ύψος του στόχου αρκετά ψηλά. Είσαι έτοιμος να το δεις. Έλα πιο κοντά εδώ, κοίτα στο κέντρο, τον Ερμή. Θα μας το δείξει άλλη μια φορά νομίζω ο Ερμής ή όχι. Τουλάχιστον μας πάρει ένα ψάρι και φεύγει. Έτσι, το κάνουν αυτό, παίζουν πολύ τα ψάρια. Λοιπόν, θες και να πάρεις ένα σκουμπρί να παίζεις. Εσύ παίζεις το φαγητό σου, εγώ πάντα δεν έχω πάρει παιδιά που και αυτό δάκρυα να σου να παίζω στα χέρια μου. Μόλις μου το φαγητό το τρώω, φαίνεται άλλωστε. Λοιπόν, τώρα λοιπόν θέλω να μου πεις το εξής. Έχεις δει πώς χτίζουμε για συμπεριφορά σου με τα δελφίνια. Έχεις δει πώς γίνεται η διαδικασία αυτή. Έχεις φανταστεί ποτέ πώς είναι να είσαι κτηνίατρος και μάλιστα για θαλάσσια θηλαστικά. Όχι, Λοιπόν, θα σου δώσουμε λοιπόν την ευκαιρία τώρα να πάρεις μια γεύση κτηνιατρικής. Τι θες να γίνεις να μεγαλώσεις. Φυσικοθεραπευτής. Απέχει λίγο, αλλά. Λοιπόν. Ο Ερμής θα έρθει κοντά μας. Έλα δίπλα μου κι εσύ. Τα δελφίνια περνάνε καθημερινά μια ιατρική φροντίδα και εκπαίδευση. Όπως θα δείτε με μια απλή κίνηση του χεριού, έχουν μάθει και μας δίνουν την ουρά τους. Και παραμένουν στη θέση που θα δείτε τώρα ακίνητα για αρκετό χρονικό διάστημα, ώστε ο κτηνίατρος μας παίρνει ο Δημήτρης, έλα πιο κοντά Δημήτρη, από τις φλέβες που περνούν μέσα από την ουρά, εδώ αυτές τις φλέβες, μπορεί να κουμπίσεις με το χέρι σου, και το δάχτυλο σου να πιέσει τη φλέβα. Μπορούν να πάρουν λοιπόν δείγμα αίματος για απαραίτητες εξετάσεις. Ο λόγος που κάνουμε προληπτική ιατρική και παίρνουμε δείγματα από τα δελφίνια μας είναι γιατί το συγκεκριμένο ζώο έχει την τάση τόσο εδώ στο φυσικό του κυρίως περιβάλλον να κρύβει ένα πρόβλημα υγείας για να μην γίνεται αντιληπτό από τους θηρευτές. Αυτό σημαίνει ότι από απόσταση δείχνουν τα δελφίνια υγιή, αλλά μπορεί να μην είναι. Λοιπόν, τώρα, έλα κοντά μου Δημήτρη, θέλω να μου πεις αν είσαι έτοιμος για κάτι πολύ δύσκολο. Όπως. Θα σε επιβραβεύσουν και εσύ να μου το δελφίνια, πρέπει να πας και εσύ ένα ψαράκι. Δεν τρως ένα ψάρι. Καθόλου ούτε σκουμπρί, ούτε μπακαλιά, ρέγγα, τίποτα. Έχει κάποια καλύτερη ιδέα νομίζω. Πάλι ο Ερμής. Λοιπόν, και άμεινε εκεί που είσαι λοιπόν. Για ένα κοντά μου εδώ, βασικά κοντά μου, κοντά στον Ερμή, έλα. Πρόσεχε να του πατήσεις το περίγειο, μπορείς να πατήσεις εκεί δίπλα, πάρ' τον αγκαλιά, φίλησέ τον, χάιδεψέ τον, γιατί νομίζω είναι καλύτερη επιβράβευση από το ψάρι.
Τι λες? Πάρτε μια αγκαλιά, παιδί μου. Στιγμή στο δελφίνι, πάρτε μια θερμία επιτακάκι. Δώστε και ένα φιλί. Τι γελάτε καθόλου, δεν αρέσουν τα χάρια και οι αγκαλιές και αυτά σας αρέσουν, ναι. Ναι, ναι. Εντάξει, ευχαριστημένος. Θα του δώσω κι άλλο φιλί. Εντάξει, ευχαριστήθηκες. Λοιπόν. Λοιπόν, τώρα σου έχω μια ερώτηση. Γνώρισες τα αδελφίνια από κοντά, έχεις αυτή την επαφή με τον Ερμή, τον Χάρη, τον φίλο σας. Θέλω να μου πεις λοιπόν τώρα αν γνωρίζεις από τι βλέπουν τα αδελφίνια. Από τη ρήμανση του περιβάλλοντος. Είναι ένας από τους λόγους. Είναι ο πιο σημαντικός ίσως, αλλά όχι ο μόνος. Δυστυχώς, για να το κάνουμε λίγο πιο γενικό αυτό το θέμα, πρέπει να ξέρουμε ότι ο άνθρωπος είναι η βασικότερη απειλή για αυτά τα υπέροχα πλάσματα. Και όχι μόνο βέβαια, γιατί ο άνθρωπος είναι η βασικότερη απειλή και για τον ίδιο τον άνθρωπο, αλλά εξετάζοντας τη συγκεκριμένη περίπτωση, να σας πούμε ότι είτε με την υπεραλίευση, που σημαίνει στέρηση τροφής για αυτά, είτε την εμπλοκή του στα παρατημένα δίχτυα, η θελημένη θανάτωση και όχι μόνο από τους αλάδες, ή τους καταστρέφουν την αλληλεία, από πολλούς ασυνείδητους, όλοι γνωρίζουμε τι συμβαίνει ανά τον κόσμο, ακόμα και οματικές σφαγές. Η σύγκρουση με τα πλοία και πάνω απ' όλα αυτό που είπε, η ρύπανση του περιβάλλοντος. Είτε από εργοστάσια πετρελαιοφόρα και όχι μόνο από όλους εμάς, όταν αφήνουν τα σκουπίδια μας στη θάλασσα και στις ακτές, και αυτά τα αντικείμενα μπορούν να καταλήξουν στο στομάχι ενός άτυπου ζώου με τραγικές συνέπειες, ή μπορεί για παράδειγμα μια σακούλα, ας το πούμε, να τυλιχθεί γύρω από το φυσιτήρα και να μπορούν να αναπνεύσουν. Είναι λοιπόν στο χέρι όλων μας να κάνουμε το πιο απλό, το πρώτο βήμα, να κρατήσουμε τα σκουπίδια μας μακριά από το περιβάλλον. Θα κάνεις ό,τι μπορεί για αυτό το Δημήτρη. Ναι, λέει Δημήτρης, εσείς. Πιο δυνατόν θέλω, είμαστε πολύ, έλα το κρυονέρι να ακούσουμε τη χαρία. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε όλοι μαζί λοιπόν να δώσουμε ένα χειροκρότημα στον Δημήτρη για τη βοήθειά του. Και σε εσάς για τη δέσμευσή σας, που να λέμε όλοι μαζί τον νόμο, γιατί τα δεσμήνια και το δικό μας τρόπο. Σας δίνουν και αυτά ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, Δημήτρη, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Μπορείς να περάσεις και στη θέση σου τα αριστερά. Και να σας πούμε λοιπόν στο σημείο αυτό ότι μια από τις πιο χαρακτηριστικές συμπεριφορές των δελφινιών είναι τα άλματα. Πάμε λοιπόν στο σημείο αυτό του εκπαιδευτικού προγράμματός μας να απολαύσουν τα δελφίνια μας ορισμένα άλματα.
Και πάμε στο σημείο αυτό να ρίξουμε ακόμα μια ματιά στα υπέροχα αυτά πλάσματα από πιο κοντά. Ο μικρός μας ορίωνας Κυριάσονας μπροστά σας. Και κάπου εδώ στο σημείο αυτό έχει φτάσει η στιγμή να αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά τα δελφίνια μας. Σηκώστε όλο το χέρι σας ψηλά, μην τρέπεστε. Κάνουν και αυτό το ίδιο ακριβώς με τον ιδιαίτερο δικό τους τρόπο. Να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Αλτέα και στον Ρόμπερτ για τη βοήθειά τους. Το μεγαλύτερο ευχαριστώ όμως πάει σε εσάς που ήσασταν σήμερα εδώ. Θέλω να πιστεύουμε τώρα που γνωρίσατε τα δελφίνια από πιο κοντά ότι τα αγαπήσατε περισσότερο, θα θυμηθείτε όταν βρεθείτε ξανά σε θάλασσες και ακτές, ότι είναι στο δικό μας χέρι να τα προστατεύουμε και τουλάχιστον πετάμε τα σκουπίδια μας στο περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στην υπόλοιπη βόλτα σας στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Παρακαλούμε πάρα πολύ πριν φύγετε από το χώρο, βεβαιωθείτε ότι έχετε πάρει τα προσωπικά σας αντικείμενα και ότι δεν αφήσατε καθόλου σκουπίδια στο χώρο. Για άλλη μια φορά το δελφίνια μας θα περάσουμε μπροστά σας. Πριν τα αποχαιρετήσουμε, θα σας πω ότι τέτοιου είδους άλματα τα δελφίνια πραγματοποιούν συνήθως όταν θέλουν να επιταχύνουν το ταξίδι τους, κατά μήκος. Σας χαιρετούμε ακόμα μια φορά για να σας ευχαριστήσουμε την παρουσία σας. Επίσης, παρακαλούμε πολύ πριν φύγετε από το χώρο να σας υπενθυμίσουμε ότι κατά την έξοδό σας δεν κάνει για κανένα λόγο φωτογραφίες ή οτιδήποτε άλλο να στέκεστε περιμετρικά της πισίνας. Όποιος κατεβαίνει, περνά απευθείας, κινείται προς την έξοδο. Δεν κάνουμε νοήματα φαζών να μην ενοχλούμε. Δεν βάζουμε χέρια στο νερό για λόγους υγιεινής των ζώων και ασφάλειας δική σας. Και εννοείται δεν κάνουμε προσπάθεια να αγγίξουμε τα δελφίνια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.